Γεια σας παιδιά, τι κάνετε, πώς είστε? Σήμερα θα ανοίξουμε και το δεύτερο αυγό. Συγγνώμη, είχα αργήσει να κάνω και άλλο βίντεο. Είχε περάσει αυτό το βίντεο που κάναμε τα 10 likes και θα αρχίσουμε, οκ, εντάξει. Λοιπόν, πρώτα να φέρω πιάτο όπως είχαμε κάνει και στο άλλο βίντεο. Καλά, εντάξει, τώρα έφερα νερό, πάω να το ανοίξω. Ωραία, να και η άλλη μας πατάτα. Ωραία, το έκανα, έτοιμος. Και το βάζουμε μέσα στο νερό όπως είχαμε. Ωραία, κοίτα ρε, πώς κάνει τις φουσκάλες. Ωχ ρε φίλε, ακούγεται πολύ. Και μου πέφτει τώρα το κινητό. Κοίτα, πάω να φάω τώρα, πιστεύω θα είναι έτοιμο. Ωραία, είναι έτοιμο. Πάω να το χύσω. Και να βγει και η πατάτα. Μην πέσεις. Κοίτα ρε φίλε. Καθαρίζει μωρέ. Τώρα θα... Ναι, σαν... Ναι, εντάξει, κάτσε λίγο να περιμένουμε να χαλαρώσει κι άλλο η πατάτα. Ωραία παιδιά, ήρθα. Έλειψε λίγη ώρα. Για να δούμε τώρα. Κάτσε πρώτα αυτό λίγο. Ναι, το έχεσα. Ωραία. Όπα, τι είναι αυτό ωραία. Οχ. Έλα ρε. Είμαι και με ένα χέρι τώρα. Βγαίνε! Μισό τη ζωή μου. Ναι, εντάξει, κλείνω. Ναι, εντάξει, περιμένουμε λίγο να καθαρίσω και μετά. Ωραία. Ωραία, ναι. Θα δω τι είναι, θα την πέσει τώρα. Όχι, είναι γλυκούλι όμως. Γλυκούλι. Ωραία, ωραία. Τώρα πάω να καθαρίσω. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Στόχος είναι τα 10 likes. Κάντε και ένα subscribe. Τα λέμε. Την άλλη φορά δεν θα σας ξεχάσω, ok.